Σήμερον κρεμάται επί ξύλου ο ερίδασι την γην κρεμάσας. Στέφανον εξακανθών περιτίθεται ο των αγγέλων βασιλεύς ψευδή πορφύραν περιβάλλεται ο περιβάλλον των ουρανών εν νεφέλες ράπισμα της Εκκλησίας δάκη εκενδύθη ο Υιός εις Παρθένου προσκυνούμεν σου τα πάθη Χριστέ προσκυνούμεν σου τα πάθη
τα πάθη, Χριστέ, δείξον ημίν και την ένδοξον σου ανάγκη.